Είναι γνωστό ότι η Δημοκρατική Αριστερά και εγώ προσωπικά έχουμε προτείνει από θέση υπευθυνότητας απέναντι στη χώρα και στην κοινωνία. Όταν η εντολή βρισκόταν στα χέρια του Δευτέρου Κόμματος, του Προέδρου της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ, του κυρίου Τσίπρα, ότι θα μπορούσε να σχηματιστεί μια κυβέρνηση της αριστεράς ή έστω μια κυβέρνηση με πρόσημο, με τη σφραγίδα της αριστεράς. Δεν αξιοποιήθηκε εκείνη η εντολή που εδόθη στον κύριο Τσίπρα. Προσήλθα εν συνεχεία και πάλι από θέση υπεύθυνη έναντι της χώρας και της κοινωνίας και κατέθεσα την πρόταση και δημόσια και στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας για την συγκρότηση οικουμενικής κυβέρνησης. Μια οικουμενική κυβέρνηση η οποία θα έπρεπε να ενσωματώνει και να εκφράζει την εντολή και την ετυμηγορία του ελληνικού λαού στην κάλπη της 6ης Μαΐου. Δηλαδή, την πολιτική η οποία κρατάει σταθερά τη χώρα στην Ευρωζώνη, την πολιτική που ξεκινάει την άλλη μέρα το πρωί την αποδέσμευση από το Μνημόνιο και την Δανειακή Σύμβαση και βεβαίως αυτή η οικουμενική κυβέρνηση με τα πολιτικά στοιχεία που την επρότεινα θα έπρεπε αναγκαία να εκφράζεται με τη συμμετοχή των πολιτικών δυνάμεων που αναφέρονται στα προηγούμενα πολιτικά στοιχεία που ανέφερα. Δεν κατέστη δυνατό διότι δεν θέλησε αυτή την συμμετοχή το δεύτερο κόμμα, ο Συνασπισμός Ριζοσπαστικής Αριστεράς. Έτσι, χθες το βράδυ, κατά την σχετική συνάντηση με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, διαπιστώθηκε ότι δεν ήταν δυνατόν να προωθηθεί μια οικουμενική κυβέρνηση με τα χαρακτηριστικά και τα στοιχεία, τα πολιτικά στοιχεία που έπρεπε αναγκαία να ενσωματώνει, όπως θα έπρεπε να ενσωματώνει και να εκφράζεται με το σύνολο των πολιτικών δυνάμεων που προφανώς έχουν αυτή την πολιτική και βεβαίως ειδικότερα με την συμμετοχή του ΣΥΡΙΖΑ. Ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας είχε την πρωτοβουλία όπως την δικαιούται από το Σύνταγμα και μας εκάλεσε εκ νέου σήμερα και ανεζήτησε την δυνατότητα να συγκροτηθεί κυβέρνηση από προσωπικότητες. Είπα στον κύριο Πρόεδρο της Δημοκρατίας ότι μια κυβέρνηση που θα συγκροτηθεί από τεχνοκράτες προσωπικότητες αποτελεί την ήττα της πολιτικής, απόδειξη της ήττας της πολιτικής. Και κατέθεσα την αντίθεσή μου. Και είπα ταυτόχρονα ότι και αν ακόμη ήθελε αποφασιστεί μια τέτοια κυβέρνηση προσωπικότητων τεχνοκρατών, και πάλι θα έπρεπε να ενσωματώνει αυτή η κυβέρνηση την στήριξη και την συμμετοχή όλων εκείνων των πολιτικών δυνάμεων και προφανώς του ΣΥΡΙΖΑ. Η αντίθεσή μου ήταν σαφής και κατηγορηματική. Επέμενα στην προηγούμενη πρότασή μας για τη συγκρότηση οικουμενικής κυβέρνησης. Με δεδομένη την αντίθεσή μου στη συγκεκριμένη πρόταση, ο κύριος Πρόεδρος της Δημοκρατίας είπε ότι θα έχει την πρωτοβουλία αύριο να συγκαλέσει σύσκεψη με τη συμμετοχή όλων των πολιτικών δυνάμεων, δηλαδή των εκπροσώπων των πολιτικών κομμάτων. Η συνάντηση αυτή θα πραγματοποιηθεί στις 2 το μεσημέρι. Επαναλαμβάνω ότι η Δημοκρατική Αριστερά παραμένει σταθερή στην άποψή της ότι εκείνο που χρειάζεται είναι η οικουμενική κυβέρνηση και με τα προσδιοριστικά στοιχεία που ανέφερα. Καταθέσαμε από υπεύθυνη θέση αυτή την πρόταση, γιατί ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι η χώρα πρέπει να κυβερνηθεί και κυρίως ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι η χώρα πρέπει να ξεκινήσει άμεσα την πολιτική εκείνη που αποδεσμεύει σταδιακά, αλλά αποδεσμεύει από τις ρυθμίσεις του Μνημονίου και της Δανειακής Σύμβασης. Η Δημοκρατική Αριστερά, με το μέγεθος, με τη δύναμη που της έχει δώσει ο ελληνικός λαός, μια δύναμη του 6,11% του εκλογικού σώματος, έκανε ό,τι είναι δυνατόν να υπάρξει λύση. Και το κάναμε από υπεύθυνη θέση απέναντι στην Ελλάδα, στην πατρίδα μας και στην κοινωνία. Θα προσέλθω και αύριο το μεσημέρι, επαναλαμβάνοντας όλα εκείνα τα οποία λίγο πριν ανέφερα. Και πάντα με την επισήμανση
ότι το οποιοδήποτε κυβερνητικό σχήμα, εμείς επιμένουμε στο οικουμενικό σχήμα, θα πρέπει να αντιστοιχείται προς εκείνο το οποίο θέλησε ο ελληνικός λαός με την ετυμηγορία του, με την ψήφο του. Και εκείνο που θέλησε είναι στη βάση και της διάταξης των πολιτικών συσχετισμών την συμμετοχή όλων των δυνάμεων και προφανέστατα μία συμμετοχή η οποία θα προωθεί την πολιτική που αποδεσμεύει από το μνημόνιο αλλά κρατάει σταθερά την Ελλάδα στην Ευρωζώνη και στο ευρώ. Θα προσέλθω πάλι αύριο το μεσημέρι και πάλι από θέση ευθύνης, με την θέση και με τις απόψεις που λίγο πριν σας ανέφερα. Σας ευχαριστώ.